Φίλες και φίλοι, γεια σας. Τώρα έχουμε εκλογές, ευρωεκλογές, πολύ σημαντικές, όμως τα κανάλια, τα τηλεοπτικά και η σταθμή ραδιοφωνική, ένα κόμμα συγκεκριμένο, τη Χρυσή Αυγή, την έχει αποκλείσει γιατί πολύ απλά η φωνή της δεν θέλει να ακούγεται. Εμείς από το διαδίκτυο έχουμε ταχθεί στο Λαϊκό Σύνδεσμο Χρυσή Αυγή και έχουμε ιερή υποχρέωση τις φωνές τις αληθινές, τις φωνές τις πατριωτικές να τις παρουσιάζουμε. Απόψε έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος θα μας πει και ο ίδιος το ποιος είναι, ευρωβουλευτής του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή, και θα θυμηθείτε ότι όσοι δείτε αυτή την εκπομπή, πραγματικά θα βγείτε πολύ πιο πλούσιοι και εδώ και εδώ. Καλησπερίζω το κοινό σας και ευχαριστώ καταρχήν κύριε Δημητάκο. Είμαι ο Θανάσης Κωνσταντίνου, στρατιωτικός ιατρός, ταξίαρχος στην αποστρατεία της πολεμικής αεροπορίας. Και σε αυτές τις ευρωεκλογές είχα την τιμή και τη βαριά ευθύνη να κληθώ από τον αρχηγό μας να συμμετέχω στο ψηφοδέλτιό μας. Κύριε Κωνσταντίνου, στις τωρινές ευρωεκλογές πιστεύετε ότι τα κινήματα τα εθνικιστικά θα έχουν μια άνοδο ή όχι? Η προσωπική μου εκτίμηση, η οποία δεν είναι ζήτημα ευνέψεως, αλλά απορρέει από την αξιολόγηση των τρεχουσών πληροφοριών που έρχονται κρονιδών, είναι ότι θα υπάρξει ισχυρός κλονισμός των νέων στούδε κατεστημένων καταστάσεων και καθεστικιών κατανομών. Οι εθνικιστικές, πατριωτικές και ευρύτερα οι ευρωσκεπτικιστικές καλούμενες δυνάμεις θα έχουν σαφή και προφανή άνοδο. Εξάλλου αυτό ορίζουν και τα έως τούδε εν εξελίξει ευρισκόμενα προγνωστικά των αριστερών και δεξιών, οι οποίοι θρηνούν. Στην Ελλάδα? Ευελπιστώ πως πιεζόμενος από την αντικειμενική συνθήκη και τις τρομακτικές κοινωνικές και οικονομικές δυσκαιρίες, ο ελληνικός λαός θα βρει το κουράγιο να κάνει επιλογές που θα αποτυπώνουν αυτή την αλλαγή, προφανώς διαλέγοντας και στηρίζοντας το εθνικιστικό κίνημα, το Λαϊκό Σύνδεσμο Χρυσή Αυγή. Κύριε Κωνσταντίνου, υπάρχουν περιθώρια παρέμβασης στο Ευρωκοινοβούλιο ώστε να υποστηριχθούν ζητήματα πρόνοιας? Ενδιαφέρον το ερώτημά σας. Υπάρχουν πολυεπίπεδες και πολυσύνθετες προσφορές, όπως για παράδειγμα η υποστήριξη μέσω ευρωπαϊκών κονδυλίων, των οποίων η ρύθμιση γίνεται στο Ευρωκοινοβούλιο, για να στηριχθούν άνθρωποι, ικανές μάζες και στην πατρίδα μας και στις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, που νοσούν από την άνοια τύπου Αλτσχάιμερ. Αναφέρω αυτό δειγματοληπτικώς, βεβαίως σε ζητήματα προνοίας, όπως αυτό που προανέφερα, και άλλα ζητήματα υγείας, καθώς επίσης σε ζητήματα ανθρώπων με ειδικές ανάγκες γενικότερων, σαφώς και υπάρχει και δυνατότητα. Δεν έχουμε μέχρι τη στιγμή αυτή καρποθεί αυτά που θα μας αναλογούσαν στα χώρα. Τώρα, κύριε Κωνσταντίνου, εκτός από το τεράστιο πρόβλημα το δημογραφικό που έχουμε στη χώρα μας, έχουμε παράλληλα και 350.000 αμβλώσεις το χρόνο. Μπορεί να σωθεί το ελληνικό έθνος από τον αφανισμό που απειλείται? Το ερώτημά σας είναι κυριολεκτικά φρικώδες, διότι αποτυπώνει μια πραγματικότητα με απλό μαθηματικό τρόπο. Αγαπητέ κύριε Δεντάκο, η ψυχρή λογική των αριθμών δεν είναι σε θέση να αποτυπώσει το μέγεθος της επαπειλούμενης καταστροφής. Πολύ ωραία είπατε ότι έχετε ένα όλεθρος. Θα αφανιστούμε. Η τεράστια κατά πολύ το αριθμό ποσόστοση που αυξάνει υπέρ των αυλώσεων, οι θάνατοι είναι περισσότερες των γεννήσεων, μας οδηγούν με μαθηματική βεβαιότητα σε διάστημα 1 έως 2 γενεών, του τεστ είναι 50 χρόνια, κάθε βιολογική γενιά είναι 25 χρόνια, σε συρρίκνωση του ελληνισμού, του ελλαδικού ελληνισμού, που θα κινδυνεύσει πραγματικά σε 2 γενιές να υποδιπλασιαστεί. Αυτό δε συνδυαζόμενο με την μαζική συσσόρευση άλλων φύλων, άλλων εθνών στη χώρα μας, αντιλαμβάνεστε ότι αυτόματα οδηγεί και σε αλλίωση της συστάσεως του έθνους και του πληθυσμού που κάτοικε την πατρίδα. Η κυβέρνηση ευαγγελίζει και λέει ότι μπορεί το πρόβλημα το δημογραφικό να λυθεί με μαζικές ελληνοποιήσεις. Δεν θα γίνει. Η ελληνική κυβέρνηση δεν πρωτοτυπεί σε αυτό. Έχουν προηγηθεί άλλες κυβερνήσεις στην Ήπειρό μας, οι οποίες στην τελευταία 20ετία και 15ετία δοκίμασαν με αφελή καταρχήν ή και θα μπορούσε κανείς να συναγάγει εκ των υστέρων και με δόλιο τρόπο, μετά την αφέλεια έρχεται η δολιότης, να πραγματώσουν το ίδιο στις δικές τους πατρίδες με επακόλουθο τραγικά και τραυματικά αποτελέσματα του πολυπολιτισμού
που δεν οδήγησε στην αφομοίωση αυτών των ανθρώπων των άλλοεθνών και αλλοφύλων, Ασιατών ή Αφρικανών κατά το πλήστον ή και Ανατολικοευρωπαίων, διότι στάθηκε αδύνατη η εκ μέρους τους αποδοχή των κανονιστικών θεσμίων του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Θα είναι τεράστιο το πρόβλημα εφόσον το αποπεραθούμε αυτό και εμπροκειμένου αν δεν υπάρχει δόλος, τον οποίο είμαι εξαιρετικά επιφυλακτικός, φρονώ ότι υπάρχει κάποιος δόλος, είναι τουλάχιστον απρονοησία. Εδώ λοιπόν τώρα ο κύριος Κωνσταντινού μας δίνει ένα ερέθισμα για την επόμενη ερώτηση. Πριν λίγο καιρό, ο κύριος Βίτσας μίλησε στην πακιστανική κοινότητα έχοντας δίπλα του τον πρόεδρό της, τον κύριο Τζαβέντ Ασλάμ. Αυτός τα τελευταία χρόνια βρίσκεται σε μια μεγάλη κόντρα με την ελληνική αστυνομία. Έχει κατηγορηθεί για διακίνηση μεταναστών από την πακιστανική δικαιοσύνη και σε βάρος του εκκρεμεί ένταλμα από το Ιντερπόλ. Γιατί λοιπόν, κύριε Κωνσταντίνου, η κυβέρνηση καλύπτει τέτοια άτομα? Αγαπητέ κύριε Ρεδεντάκο, θα απαντήσω με ένα στερεοτυπικό και γενικευμένο τρόπο, τόσο ο κύριος Ασλάμ, όσο και ο κύριος Βίτσας, ο οποίος τον προσεφώνησε λέγοντας τα διάφορα περί ευμενούς αποδοχής των Πακιστανών στην πατρίδα μας, όσον και εγώ, ο καθένας εξ ημών έχει την ειδική του συνείδηση. Η συνείδηση είναι όπως η ψήφος. Ο καθένας έχει τη δική του. Δεν υπάρχει διάκριτο συνείδηση. Έτσι εκτιμούν ευλόγως πώς, διότι ο ένας εξυπηρετεί τα πολιτικά του συμφέροντα, ο άλλος εξυπηρετεί τα προσωπικά και εθνικά του συμφέροντα, δεν τους αδικώ, και εμείς εξυπηρετούμε τα συμφέροντα του ελληνικού έθνους, του λαού μας, όταν λέμε ότι πρέπει να αντιταθούμε πάση δυνάμει με νόμους που θα προστατεύουν ακριβώς από αυτού του είδους δραστηριότητες την επιζήμια επίδραση ανεξελέγκτων, προσκεκλημένων πλέον, κατά τον κύριο Βίτσα, αλλοεθνών. Δεν έχω να προσθέσω κάτι περισσότερο. Και να πούμε εδώ, κύριε Κωνσταντίνου, ότι όποιοι θυμούνται, ο κ. συγκεκριμένος έχει κόντρα ανοιχτή με τον πρέσβη του Πακιστάν εδώ στην Ελλάδα, ενώ η πρεσβεία του Πακιστάν έχει καλέσει κλιμάκιο του Λαϊκού Συνδέσμου. Έχουμε γνώση του πράγματος, το έχουμε θίξει και το έχουμε σε πολλά επίπεδα δημοσιοποιήσει. Πλην, όπως σας προανέφερα, κατανοώ την εκ μέρους του κ. Ασλάμ πρακτική και συνέχιση αυτής της πρακτικής, διότι εκ των ωφελούντων αυτών και τους ομοίους του, ο άνθρωπος αυτός ενεργεί κατά αυτόν τον τρόπο. Το πρόβλημα είναι μάλλον η ασυνέπεια και ασυνέχεια ή η τυχαία και επιλεκτική εκ μέρους του ελληνικού κράτους αντιμετώπιση του ζητήματος. Ακριβώς. Τώρα, κύριε Κωνσταντίνου, ένα άλλο πολύ σοβαρό θέμα. Δημοσιεύθηκε στην Αλβανία το ΦΕΚ, με το οποίο η κυβέρνηση Ράμα ολοκληρώνει τις προκλήσεις του κατά του ελληνισμού, της χυμάρας, της Βορείου Υπήρου, και θέλει λοιπόν να δημεύσει ελληνικές περιουσίες με το πρόσχημα του τουριστικής ανάπλασης. Φυσικά μετά το πήρε πίσω το ΦΕΚ η κυβέρνηση, το βγάλανε από το διαδίκτυο, από την σελίδα της κυβερνήσεως. Ποια όμως θα πρέπει να είναι, κύριε Κωνσταντίνου, η ελληνική αντίδραση έναντι των Αλβάνων? Ο αλβανικός λαός στο σύνολό του, με τον οποίο αλβανικό λαό εμπολής διατηρούμε και μια μακρά εθνολογική από πλευράς καταβολών και ριζών συγγένεια, καθώς επίσης έχουμε συνυπάρξει και πολιτισμικώς επί αιώνες, δεν είναι υπεύθυνος για τις όποιες σκοπιμότητες καλλιεργεί ο εκάστοτε Ράμα. Βεβαίως, ο παράγων κέρδος από τον υπόκοσμο έως και ορισμένους εκ των κρατούντων σε διάφορα κράτη λειτουργεί ως σαγηνευτικό μέτρο, εξού και απόλυτα φυσιολογικό μοιάζει κάποιοι καρχαρίες στην Αλβανία να επιθυμούν να επινεμηθούν τις περιουσίες των ομογενών μας. Η ελληνική κυβέρνηση με στεναρό τρόπο, όπως τουλάχιστον κατ' εφημισμόν αντιλήφθημε ότι παρενέβη, πρέπει παγίως να προφυλάσει τα συμφέροντα της ελληνικής εκεί μειονότητος, τη σύστασή της, τα πολιτιστικά της κληρονομήματα και τα δικαιώματά της με κάθε σύνομο τρόπο, όπως μας προσφέρεται αυτός από το διεθνές δίκαιο. Είναι αυτονόητο. Το γεγονός, κύριε Κωνσταντίνου, ότι οι ελληνικές φυλακές είναι γεμάτες από Αλβανούς κακοποιούς πολύ βαριάς εγκληματικότητας και βλέπουμε τώρα βίντεο στο διαδίκτυο που μαχαιρώνονται μεταξύ τους και ούτω καθεξής. Πώς λοιπόν εμείς εδώ πέρα δεχόμαστε τους σκληροπελληνικούς εγκληματίες της Αλβανίας που εδώ πέρα σκοτώνουν, βιάζουν και κάνουν διάφορες έντονες πράξεις, ενώ εμείς
απέναντίας σκύβουν το κεφάλι. Πάλι κατά συνέχεια της προηγουμένης μου απαντήσεως θα σας πω ότι η όποια εκ μέρους του αλβανικού υποκόσμου θρασία ή καταστροφική ή εγκληματική συμπεριφορά είναι ένα φυσικό αναμενόμενο. Η ανεπάρκεια και ο ενδοτισμός των ελληνικών αρχών στην αντιμετώπιση του εγκλήματος είναι πρόβλημα ημών των ιδίων και όχι των Αλβανών. Με τον ίδιο τρόπο που στο κουβανικό κομμουνιστικό καθεστώς ο Κάστρο απείλασε από την Κούβα δεκάδες χιλιάδες Κουβανών αντιφρονούντων, μεταξύ των οποίων υπήρχαν και ούκο λίγοι εγκληματίες του κοινού ποινικού δικαίου, οι οποίοι μετεκινήθησαν στις ΗΠΑ και δημιούργησαν και εκεί προβλήματα. Προφανώς, μην αντέχοντας τον διωγμό τους και την απεινή τους δίωξη εκ μέρους των αλβανικών αρχών, εύλογο ήταν οι Αλβανοί εγκληματίες να βρουν καταφύγιο στην οδό της ίσονος Διτάσεως, εν προκειμένου στην πατρίδα μας. Πώς κρίνεται, κύριε Κωνσταντίνου, το εκλογικό αποτέλεσμα στην Τουρκία? Το εκλογικό αποτέλεσμα είναι ενδεικτικό της αγανακτήσεως την οποία μακροπροθέσμως την τελευταία διετία ιδίως προεκάλεσε ο κύριος Ερντογκάν με τις ακρότητες του, αλλά έχει κρίσιμη σημασία να μην δούμε μέσα από τον εντυπωσιασμό της ήττης στο Δήμος Κωνσταντινουπόλεως. Στην τουρκική επικράτεια στο σύνολό της άντεξαν οι κομματικοί μηχανισμοί του κυβερνώντος κόμματος του κ. Ερντογκάν, που από όσο μας έχει δείξει στην τροχιά του ως Πρωθυπουργός και ως Πρόεδρος, δεν είναι ένας άνθρωπος που μπορεί κανείς να τον αμφισβητήσει, να τον απομειώσει εύκολα. Με τον κύριο Ερντογκάν, καπετάνιο του τουρκικού μεγάλου σκάφους, θα συνεχίσουμε να έχουμε πρόβλημα και κανείς δεν πρέπει να γελιέται από τις όποιες υποσχέσεις μιας φρούδας ελληνοτουρκικής φιλίας. Εάν, κύριε Κωνσταντίνου, ο Ερντογκάν είχε μια πτώση στα ποσοστά του και είχε μια άνοδο η αντιπολίτευση, για μας τι θα άλλαζε? Θα σας απαντήσω όχι μόνο για την υπόθεση Ερντογκάν και της νυν αντιπολιτεύσεως, αλλά από το σχηματισμό το 1923 της νυν τουρκικής δημοκρατίας μέχρι στις ημέρες μας, κατά την εκτίμηση ημών των εθνικιστών, δεν έχει καμιά σημασία αν κυβερνούν Ισλαμιστές, καθαροί κεμαλιστές, αν υπάρχει δικτατορία, αστική δημοκρατία ή οποιαδήποτε άλλη πολιτιακή μορφή. Οι Τούρκοι έχουν μια συνέπεια στην ρεβανσιστική τους απέναντι της Ελλάδος διεκδικητική πολιτική και δεν θα σταματήσουν όποιος και αν κυβερνά. Τα άλλα είναι ευχολόγια ή αν δεν είναι ευχολόγια, κύριε Ρεντάκο, είναι σκοπιμότητες. Τώρα, κύριε Κωνσταντίνου, σε ένα άλλο θέμα που δεν το έχουν αγγίξει καθόλου ούτε στα ραδιόφωνα ούτε στις τηλεοράσεις, τα κεντρικά δελτία ειδήσεων και οι εκπομπές τους. Ασκήθηκαν ποινικές διώξεις κατά δεκάδων τραπεζικών στελεχών για τα δάνεια των κομμάτων Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ την περίοδο 2005-2011. Παρά το γεγονός ότι αυτή η υπόθεση έχει πέσει στο αρχείο νόμους του κ. Σαμαρά. Κατηγορούμενοι είναι επίσης 9 ταμείες Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ, οι οποίοι έρχονται για ηθική αυτουργία. Πιστεύετε ότι θα πληρώσουν οι ένοχοι ή αυτό ακόμα είναι ένα άλλο προεκλογικό τέχνασμα? Με εξωθείτε να προβώ σε μια πρόορηση η οποία έχει προσωπικό χαρακτήρα και δεν έχει κινηματική διάσταση. Ναι. Η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι όλα αυτά είναι πράξεις εντυπωσιασμού και τουλάχιστον σε αυτό έχω ως επιχείρημά μου τα 45 χρόνια της τρίτης ελληνικής δημοκρατίας, τα οποία διάγουμε κατά την περίοδο μεταπολιτεύσεως, πλην σπανιωτάτων εξαιρέσεων, πεσουσών δριών, δεν θυμάμαστε και δεν νομίζω ούτε από τους αγαπητούς θεατάς σας να υπάρχει κάποιος που να θυμάται πραγματικές διώξεις σε βάρος πραγματικών ενόχων, οι οποίες να κατέληξαν σε πραγματικές ποινές. Εάν εσείς ευελπιστείτε, επιτρέψτε μου ως φυσικό πρόσωπο εγώ να είμαι δύσπιστος. Τα ποσά τώρα που μοιραστήκαν τα κόμματα και για τις εκλογές, τις ευρωεκλογές που είχαμε τις τελευταίες και για τις εθνικές, πήραν όλα πάρα πολλά χρήματα. Μέχρι και το ΚΚΕ το τιμημένο 1,1. Ο ΣΥΡΙΖΑ πήρε 4 εκατομμύρια ευρώ. 3 πήρε η Νέα Δημοκρατία. 1,7 αντιστοιχούσε στη Χρυσή Αυγή, η οποία αυτό το ποσό δεν το καρπόθηκε. Έχει μαζευτεί ένα ποσό γύρω στα 7-8 εκατομμύρια περίπου από τις κρατήσεις που κάνουν για τη Χρυσή Αυγή. Πιστεύετε ότι αν τα πράγματα πάνε καλά στο δικαστήριο, αυτό το ποσό θα του δοθεί? Όταν τα πράγματα τελεσφορήσουν υπέρ των κατηγορηθέντων συντρόφων μας και προκύψει
καταφανίσει η αθωότητά τους, υπάρχει μια διαδικασία που θα μεσολαβήσει ώστε τα παρακρατηθέντα χρήματα να αποδοθούν. Βεβαίως αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι υλοποίησαν αυτή την απαγόρευση προφανώς σκόπευαν σε ένα στρατηγικό στραγγαλισμό μέσω της οικονομικής οδού του κινήματος των Ελλήνων Εθνικιστών, που συν Θεό έως τούδε δεν τελεσφόρησε εξαιτίας της συνεισφοράς, της ολόψυχης συνεισφοράς όλων των συντρόφων μας. Άλλων με γλισχρά χρήματα, άλλων με ικανά ποσά, οι οποίοι συνέχισαν να στηρίζουν τον αγώνα. Αυτό είναι ένα μήνυμα στα κόμματα τα διαφθαρμένα, που μπορούν να καταλάβουν αυτό το παράδειγμα της Χρυσής Αυγής, ότι μπορούν να λειτουργήσουν και χωρίς κρατική επιχορήγηση. Και τα λεφτά αυτά να πάνε κάπου αλλού. Θα με επιτρέψετε να έχω ως αντίφωνο ότι είστε εξαιρετικά ρομαντικός. Αυτά τα πράγματα τα οποία υπενηχθήκατε είναι μόνο σε επίπεδο ευχολογιακής σκέψεως και μάλλον οραματικού χαρακτήρους. Έχει γίνει όμως με τη Χρυσή Αυγή. Έγινε με τη Χρυσή Αυγή, γιατί η Χρυσή Αυγή αποτελεί την εξαίρεση, είναι νοσηρή για τους νοσηρούς. Η Χρυσή Αυγή αποτελεί ένα δείγμα ιστορικής υγείας, κατά την εκτίμηση μου και όλων των ανθρώπων που συνεχίζουν να την επιλέγουν. Αυτό που λέτε, αυτό που λέει ο κ. Κωνσταντίνου, το έχουμε καταλάβει κι εμείς. Γιατί η Χρυσή Αυγή είναι έτσι δομημένη, τουλάχιστον έτσι έχουμε δει όλα αυτά τα χρόνια. Είναι έτσι δομημένη που όταν ένα παράσιτο πάει να εισχωρήσει μέσα, το ξεχνάει από μόνη της. Έχει φανεί αυτό. Τώρα, για τις ευρωεκλογές του Μαΐου του 2019, το κεντρικό σύνθημα του Λαϊκού Συνδέσμου είναι για μια μεγάλη Ελλάδα σε μια ελεύθερη Ευρώπη. Πόσο εφικτό είναι κάτι τέτοιο? Το δυσχερέστερο εκ των δύο συστατικών του συνθήματός μας δεν είναι η Μεγάλη Ελλάδα, κύριε Δεντάκο, είναι η ελεύθερη Ευρώπη. Η Ευρώπη, παρά το τεράστιο μέγεθός της από πλευράς εδαφικής εκτάσεως, τεχνολογικής εξελίξεως, εφοδίων, πολιτισμού, πνευματικού πολιτισμού και τεχνικού πολιτισμού και επαρκούς πληθυσμού, και η Ευρώπη πάσχει από πλευράς δημογραφίας. Δεν είναι μόνο ελληνικό πρόβλημα το ότι δεν έχουμε μεγάλο αριθμό γεννήσεων, και η λοιπή Ευρώπη δέχεται αυτή την σιωπηρά εισβολή των τριτοκοσμικών ανθρώπων. Το πρόβλημά της είναι η αδυναμία μιας πραγματικής συνομοσπονδίας που θα την αναδείχνει σε πολιτική δύναμη, διότι, όπως πιθανότατα γνωρίζετε, για εμάς τους εθνικιστές προέχουν οι πολιτικές διεργασίες, η πολιτική ρυθμίζει και την οικονομία και όλα τα άλλα δημόσια δρόμενα και ενεργούμενα. Πάρα πολύ δύσκολα η Ευρώπη πράγματι θα είναι ελεύθερη από τις επιρροές, ιδίως του αμερικανικού παράγοντος ή και διεθνών χρηματοοικονομικών κύκλων που τη δεσμεύουν με πολλούς τρόπους. Μάλιστα δεν έχει σχηματιστεί στο ίδιο της το σώμα ένα τεράστιο πλέγμα, πολυεπίπεδο και πολυσύνθετο δομών που είναι απαγορευτικές για αυτή την ελευθερία που αναφέρατε προηγούμενα. Η Ελλάδα μπορεί να είναι μεγάλη όχι μόνο με την παραδοσιακή έννοια του αλυτρωτισμού των εδαφών τα οποία απολύστησαν στην ιστορική περίοδο κατά την νεωτέρα ιστορία, μπορεί να είναι μεγάλη και ως παρουσία εφόσον ο ελληνισμός αναδειχθεί στο ύψος του πρέποντος ιστορικού μεγέθους του. Μακάρι, μακάρι. Πιστεύετε, κύριε Κωνσταντίνου, ότι ο ελληνικός λαός θα ψηφίσει με το ίδιο συναίσθημα που ψηφίζει σε εθνικές εκλογές που δυστυχώς έχουμε δει, ότι δεν διέπεται από το συμφέρον το συνολικό, το ατομικό? Γι' αυτό είδαμε και το ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία. Πικρόχολος ο τρόπος με τον οποίο θέσατε το ερώτημά σας, και θα με επιτρέψετε με αντίστοιχα πικρόχολο τρόπο να απαντήσω. Ευελπιστώ, η ελπίδα είναι καταφύγιο το οποίο μας προφυλάσσει από την περιραίουσα πραγματικότητα που πολλές φορές είναι θλιβερή. Ευελπιστώ ότι επιτέλους θα πάψει να έχει απροσφορότητα συναισθήματος ο ελληνικός λαός και να οδηγείται μόνο από την τσέπη του. Τσέπες του περισσότερου μέρους των Ελλήνων πάσχουν. Αλλά επιτέλους θα ακολουθήσει και αυτό στον οποίο τον παρορμά η παραδοχή της εθνικής συνέχειας, η ιστορία, ψηλότερα ιδανικά, συλλογικής αλληλεγγύης και εθνικής ανεξαρτησίας. Για το όνομα της Μακεδονίας, τι θα κάνετε στο Ευρωκοινοβούλιο? Ακριβώς ό,τι προεξόφλησε με τη στάση του ο Γενικός Γραμματέας και αρχηγός του κινήματός μας, με την επιστολή την οποία έστειλε, συνυπογραφήσα από τους λοιπούς βουλευτάς του κινήματος, σε όλους τους διεθνείς οργανισμούς. Θα πασχίσουμε πάση δυνάμει να το αναδείξουμε, καταγγέλλοντες όλο αυτό το ψευδεπίγραφο και την αστιότητα επίοικος της εν πολλής, και το λέγω με
λόγω γνώσεως εν πολλής προδοτικής συμφωνίας, για τον απλούστατο λόγο πιστεύω βαθιά πως στην ελληνική γλώσσα δεν υπάρχει κάποια άλλη λέξη, εκτός από τη λέξη προδοσία, η οποία να χαρακτηρίζει τη συνεργασία με έναν δυνάμει ή εμφανή εχθρό. Αν συνεργούμε στους εθνικούς μας εχθρούς, κύριε Δεντάκο, αυτό είναι προδοτικό. Τώρα, κύριε Κωνσταντίνο, κλείνοντας για τον κόσμο, ένα μήνυμα. Το μήνυμα είναι να συνεχίσουν να αντέχουν τη συντριπτική πίεση την οποία εξασκεί σε όλο τον ελληνισμό η εθνοαποδόμηση, που είναι σκοπούμενη, είναι κατευθυνόμενη και από ξένους και από εντόπιους φορείς, και να κρατήσουν το κεφάλι ψηλά, ακολουθώντας την καρδιά και σκεπτόμενοι ότι η Ελλάδα είναι ίσα με εκεί που φτάνει ο νους μας και η καρδιά μας. Άμα ο νους μας είναι αδέσμευτος και η καρδιά μας είναι ελεύθερη, η Ελλάδα μας δεν θα αποδηλωθεί ποτέ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η ευχαρίστηση είναι δική μου, κύριε Δεντάκο. Και θα ήθελα πάλι να τα ξαναπούμε. Με τα χαράς. Τον κύριο Κωνσταντίνου, σας υποσχόμαστε ότι μέχρι να γίνουν εκλογές πάλι θα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Δέσμευση. Φίλες και φίλοι στο Παλαιοδίν. Γεια σας.